στείλει. Που τον πληρώσαμε για να μας στείλει. Μα σας είχε βγάλει τα χαρτιά, τα διαβατήρια, μου τα έχεις δείξει. Κι αυτά σκάρτα θα ήτανε, πλαστά. Εμείς τη νιώθαμε. Πού είναι τα χαρτιά να τα δούμε. Τα είχε πάρει πίσω για να μας βγάλει τα εισιτήρια. Έπρεπε, λέει, να δείξει και τα διαβατήρια. Εσύ του είχες δώσει και τα λεφτά για τα εισιτήρια. Όλα και μας τη σκάσανε. Εσύ πάλι του έδωσες τόσα λεφτά στο χέρι. Δεν πονηρεύτηκες καθόλου. Τα πολλά του τα έδωσα μα μου έφερε τα διαβατήρια. Γιατί να πονηρευτώ. Ναι, μα ήταν απάτες όλα αυτά. Και πού το ήξερα. Τι γυρεύετε εδώ εσείς. Όλγα, μας τη σκάσανε, Όλγα. Παναγιά μου. Και ύστερα του έδωσες και τα λεφτά για τα εισιτήρια. Μας είχε δώσει ραντεβού στο ρολόι. Αυτός θα μας έβαζε στο βαπόρι. Πήγατε στην αστυνομία. Πήγαμε. Τι να το κάνεις. Τώρα το βαπόρι έφυγε. Ω Θεέ μου. Κακόμοιρα παιδιά. Χρυσά μου παιδιά. Πήγε να πέσει στη θάλασσα. Ευτυχώς που το πιάσαμε ο Γιάννης και εγώ και βάλαμε τις φωνές και ήταν οικιά και το παστίξαμε. Κακόμοιρα παιδιά. Τι τρέλες είναι αυτές. Εμένα μου λες. Να έχεις σκοτωθεί να τα μαζέψεις. Να έχεις πουλήσει τα σεντόνια σου, τα ρούχα σου, τις σφαίρες σου. Να έχεις κλείσει το σπίτι σου και να σου τις σκάσουνε. Να βλέπεις το βαπόρι να φεύγει. Και να είσαι πεταμένος σαν σκουπίδι εκεί στα ντοκ. Και αυτή η τρελή να φωνάζει στο βαπόρι «Στάσου! Αυτή η τρελή. Πάμε! Στέλιο, μας τη σκάσανε. Μας τη σκάσανε, Στέλιο. Ναι, μωρέ. Αυτός που είχε αναλάβει να μας στείλει, ακούς, που τον έλεγε σωτήρα μας. Πάμε. Μας παράτησε αμανάτη στο ρολόι. Άφαντος έγινε. Άφαντος. Και δεν φύγατε. Δεν θα φύγετε. Δεν άκουσα. Δεν κατάλαβα. Πότε θα φύγετε. Δεν θα φύγουμε. Ο πράκτορας ήταν απατεώνας. Η Αυστραλία ήταν κόλπο. Κόλπο. Γιατί. Η Αυστραλία είναι εκεί. Τι μου λέτε τώρα. Ένας ορακός μπάξι φεύγει. Ναι, μα το παιδί το ταξίδι πάει. Ήταν απάτη. Που έχεις τα μυαλά σου. Μας έκθισε. Μπάμπη, θα τη σκοτώσω. Πες μου πώς τον λένε και που μένει. Αυτό τον πράκτορα πώς τον λένε, Μπάμπη, θα τον σκοτώσω. Να κάτσεις φρόνημα. Αυτό είναι δουλειά της αστυνομίας. Αυτό είναι δικιά μου δουλειά όσο δεν τον είπατε καμιά άλλη. Λέγε, πού κάτε και πώς τον λένε. Δεν ξέρω που κάθεται. Αν ήξερα. Πού τον έβρισκες. Στο καφενείο Αλεξάνδρεια. Το όνομά του. Τι να το κάνεις. Σαν πως θα μου έδωσε το αληθινό. Πες μου αυτό που σου έδωσε και εσύ το ψεύτικο. Άστα αυτό τώρα, είσαι εσύ για τέτοια. Γιατί δηλαδή δεν είμαι, πόσο πέρασε η διάτη δεν είμαι. Τώρα θα δεις πως είμαι και πως παραείμαι μάλιστα. Σκάσε. Μπάμπη, για όνομα της Παναγίας. Τι μου κάνετε, πάμε να μου τον δείξει να τον καρφώ στον τόπο. Γελάτε, Είμαστε ο σήμερα ζήλης, Ας τον τώρα, είναι μισοπεθαμένος, δεν τον βλέπεις κι εσύ. Καλά σου λέει, άντε ρίξε λίγο νερό να καλμάρεις και αύριο το πρωί πάτε και τον εκαρφώνεις. Πού να τρέχεις νυχτιάτικα. Άντε τώρα, ελάτε να βολευτείτε σε μένα να πάρετε μια ανάσα και βλέπουμε. Τρέχει. Σε τούτο καθαρά δεν έχω. Εγώ. Αυτά να τα φέρω στους Μαρίτσα. Έχει ανηφέρτες μέσα. Να βάλω μια τηγανιά πατάτες. Να έρθουνε πρώτα να πληθούν να δροσιστούνε. Άσε με μένα. Άσε τη βαλίτσα. Ήρθα στον Πειραιά και σας γύρευα. Είχα και λουκούμια. Άρε Στέλιο.